Έχοντας αυτήν την εντολή μπορούμε να δούμε ποιες διεργασίες τρέχουν, ποια IPs χρησιμοποιούνται από αυτές και ποια ports. Επομένως, εμείς ψάχνουμε για το port 3306, το οποίο αντιστοιχεί στη διεργασία με ID 1832. Λοιπόν, στο Task Manager ψάχνουμε να βρούμε σε ποια διεργασία αντιστοιχεί το ID 1832. Εδώ δεν υπάρχει. Αν ψάξουμε στα services θα δούμε ότι χρησιμοποιείται από τη διεργασία MySQL. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τερματίσουμε αυτές τις διεργασίες. Όπως βλέπουμε έχει τερματιστεί και τώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον SQL Server με την άλλη εφαρμογή.